Αυτή είναι η Ινδία, μια χώρα με πάνω από 1 δισεκατομμύριο κατοίκους. Πανέμορφη, με πλούσια ιστορία και φοβερή κουζίνα. Ταυτόχρονα όμως, σε πολλές περιοχές θεωρείται και από τις πιο επικίνδυνες στον κόσμο. Ειδικά όταν μιλάμε για street food. Όπως έχουμε δει σε χιλιάδες αηδιαστικά viral βίντεο στο ίντερνετ από αυτοσχέδιους πάγκους φαγητού. Το πιο τρομακτικό όμως είναι ότι δεκάδες YouTubers από το εξωτερικό επιχείρησαν να κάνουν αντίστοιχα βίντεο τρώγοντας street food και κατέληξαν στο νοσοκομείο. Με δηλητηρίαση ή το γνωστό Delhi Belly, δηλαδή η έντονη στομαχική αναστάτωση. Και σήμερα θα δούμε πόσο νόστιμο και επικίνδυνο είναι, διότι στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στην Ινδία και συγκεκριμένα στο Old Delhi. Και για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώω μόνο street food, μέχρι να πάθω δηλητηρίαση και να πάω στο νοσοκομείο. Μάλιστα θα βαθμολογώ οτιδήποτε δοκιμάζω από το 1 ως το 10 με βάση τη γεύση και την τιμή. Και στο τέλος του βίντεο θα δούμε μαζί πόσο μας κόστισε όλο το ταξίδι εδώ. Πέρα από την πλάκα, μοναδικός στόχος να μην βρεθώ στο νοσοκομείο. Παρ' όλα αυτά, να δοκιμάσω επίσης όσες περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορέσω. Εδώ ζώα, άνθρωποι και έντονες μυρωδιές από μπαχάρια, καύσιμα και φαγητό συνυπάρχουν και ζουν αρμονικά εδώ και ολόκληρους αιώνες. Οι πάγκοι του street food εδώ λειτουργούν από γενιά σε γενιά και οι συνταγές τους είναι παραδοσιακές, πολλές μάλιστα εκατοντάδων χρόνων. Η ώρα είναι 10:30 και ακριβώς με το που έστριψα από την πιο χαοτική αγορά που έχω επισκεφτεί ποτέ μου, έπεσα πάνω στο Λαζέ Παρέφ. Ένα μαγαζί το οποίο βλέπω ένα κυριούλι εδώ πέρα φτιάχνει πρωινάκια, φουλ ζεστά και καυτά. Μία βασική προϋπόθεση από αυτά που θα δοκιμάζω επίσης είναι να καίγεται εκείνη τη στιγμή, ούτως ώστε να σκοτώνονται όλα τα μικρόβια, τουλάχιστον όσα γίνεται να σκοτωθούν. Και φυσικά θα βάζω και σεπτόνα, μεπτόνα, πώς λένε αυτά τα αντισηπτικά. Πάμε να δούμε τι καλούδια κάνει και να φάμε το πρώτο μας γεύμα. Λοιπόν, εδώ ο άνθρωπος έχει κάποιο παραδοσιακό. Name, κουρέ. Ντουρέκ. Τσουλέ. Τέλος πάντων, ένα παραδοσιακό όπως βλέπετε εδώ πέρα. Φέρνει λίγο ρεβίδι πρέπει να είναι. Και εδώ πέρα έχει και έναν ωραίο πύργο. Δίπλα έχει πατατούλα. Αυτή τη σως την έχω δοκιμάσει, δεν μου αρέσει καθόλου. Πιτάκι ωραίο παραδοσιακό που φτιάχνει δίπλα ακριβώς. Sorry brother, sorry. Nice. Εδώ στο καζανάκι παίρνει από εδώ πέρα το ζυμαράκι. Το πλάθει λίγο με το χέρι. Και μετά το βάζει δίπλα στο καυτό λάδι. Και δίπλα βοηθός, εφημεριδούλα. Άντε γεια και έτοιμος. Can I have one? Eating. One this and one this. Namaste. Ωραίος. Λίγο απ' όλα, Nice guy. Μάγκες, δεν έχω βολευτεί και full, but first step. Λίγο αντισηπτικό, not sponsored να ξέρετε. Με κοιτάνε και από πίσω πάρα πολύ. Αλλά εντάξει, δεν ενοχλώ κανένα. Νομίζω. Και πάμε να δοκιμάσουμε. Πέφτουν κινητά από τις τσέπες. Επικρατεί ένα χάος και Τέξας, αλλά το κουπί μας. Παίρνουμε το πιτάκι, το οποίο μόλις έχει ψηθεί. Λαδάκι δεν θα έλεγα ότι έχει και πάρα πολύ. Αρκετά άνοστο θα έλεγα, αλλά έπρεπε... Inside. Μου είπε να το βουτήξω. Τσολέ μπατούρε είναι συγκεκριμένα και αποτελεί το πιο γνωστό ινδικό πρωινό που απολαμβάνουν καθημερινά χιλιάδες ντόπιοι. Είναι αρκετά spicy. Please. Μ' αρέσει που δουλεύει τους ανθρώπους να κάτσουν κιόλας. Καίει πάρα πολύ, φέρνει λίγο σε φάση φακή. Και για πρωινό νομίζω είναι ό,τι πρέπει. Να εδώ με τα παιδιά, αράζουμε και τρώμε πρωινάκι. Σαν local έτσι, είναι σαν μια ελαφριά τηγανίτα το συγκεκριμένο. Ανάλατη, άνοστή, αλλά δεν είναι όταν το βουτάς μέσα, όμορφα. Έχει και καυτερό δίπλα για τους τολμηρούς και κρεμμυδάκι το οποίο δεν θα φάω γιατί πλένεται με το νερό τους και φεύγεις διαρρία. Καλό πρωινάκι μου. Και κοστίζει μόνο 30 rupees. Συνεπώς κάτω από 30 λεπτά για όλο αυτό το πιάτο. Thank you sir. Thank you so much. Thank you. Namaste. Φεύγουμε για επόμενο γευματάκι, έτσι. Nice to meet you guys. Σαλάμ αλέκουμ. Ναι, ξέχασα να βαθμολογήσω, η αλήθεια είναι. Αλλά δεν είμαι και συνηθισμένος σε τέτοιες καταστάσεις. Οπότε ένα 3 στα 10 με βάση τη γεύση που δεν ήταν κάτι extreme και την τιμή που είναι μηδαμινή. Τώρα προχωρώντας πιο βαθιά στα στενάκια, τόσο πιο χαοτικό γινόταν το σκηνικό. Η φτώχεια σε συνδυασμό με τη σκόνη, τα παλιά κτίρια, τις κόρνες και τα ζώα στους δρόμους είναι η σκληρή πραγματικότητα της αληθινής Ινδίας. Χιλιάδες σκουπίδια αριστερά και δεξιά, δημόσια ουρητήρια που αφήνουν τη γνωστή οσμή σχεδόν παντού, ετοιμόρροπες εγκαταστάσεις αμφίβολη συντήρηση και λειτουργικότητα σε όλο το δρόμο. Σε κάνουν να απορείς για το πόσο επικίνδυνα μπορεί να ζουν εδώ οι άνθρωποι. Ωστόσο, το κλίμα είναι ιδιαίτερο, πρωτόγνωρη εμπειρία. Αν και έχω επισκεφτεί και την Αίγυπτο, αυτό που ζεις και βλέπεις εδώ πέρα δεν έχει σίγουρα προηγούμενο. Και είτε χαίρονται πάρα πολύ που έρχεσαι στον τόπο τους, είτε είναι λίγο πιο απόμακροι γιατί έχουν περάσει πολύ και δεν λένε και τα καλύτερα πράγματα. Εμείς θα συνεχίσουμε να βρούμε και επόμενο γεύμα και παράλληλα να σας λέω πώς νιώθω, τι βλέπω και τι δοκιμάζω, έτσι.
Λοιπόν, πίσω μου έχω βρει ένα πάγκο από ένα παλικάρι, το οποίο τι κάνει? Φτιάχνει χυμό από ζαχαροκάλαμα. Δείτε εδώ. Παίρνει το ζαχαροκάλαμο, μέσα το βάζει σε μια μηχανή, βάζει νερό ή ξέρω εγώ κάτι σε σκόνη που έχει εδώ πέρα και σου φτιάχνει το σπιτίλι χυμό. Ωστόσο, δεν το δοκιμάσω γιατί έχω δει στο ίντερνετ πριν έρθω καμιά 30 βίντεο και πολλοί από αυτούς όταν δοκίμασαν έφυγαν άκλαυτοι, έφυγαν αίμα νοσοκομείο. Επίσης, δείτε κάτι. Πίσω μου έχει μια κολόνα ρεύματος που παιδιά απορείς πώς κανείς βρίσκει τη βλάβη αν τυχόν γίνει κάποια βλάβη με το ρεύμα. Ακραίο. Εν τέλει πήρα για τον κύριο εδώ να τον κεράσω και κόστισε μόλις 20 ρούπις. Cheer. Στην υγεία σου αδερφούλη. Καλό. Good. Nice. Βρέχει κιόλας γάμο τώρα. Για καλή μου τύχη σταμάτησε μετά από λίγο και συνέχισα την πορεία μου, προσπερνώντας δεκάδες μικροπολιτές, όπου παρά τη φτώχεια και τις συνθήκες δούλευαν αξιοπρεπέστατα για λίγα μόλις ευρώ τη μέρα. Συγκεκριμένα, ο μισθός εκεί με τα βίας αγγίζει τα 200 με 300 ευρώ το μήνα. Τέλος πάντων, ο δρόμος μας οδήγησε σε μια διασταύρωση με αμέτρητα μαγαζιά και μια ψισταριά που μας χωμύριζε. Οπότε πλησίασα και είπα: Excuse me, sir. What is this? Αλλού και εκεί. It's good. 30 rupees. Oh, 80 rupees. One plate. Nice. Συγκεκριμένα φαίνεται τηγανιτή πατάτα και αυτό παίζει να είναι σαμόσα. Καλούτε εκεί όλοι. Okay. Can I have one? Λοιπόν, τι παίζει τώρα εδώ πέρα? Αρχικά παίζει να πέσει η κάμερά μου. Εκτός αυτό, ο κύριος μπροστά ψήνει, ρίχνει την πατατούλα στο καυτό λάδι και το άλλο που πρέπει να είναι γεμιστή πατάτα, μάλλον, και από πίσω κάθεται ένα παλικαράκι στη γωνία και είναι ο υπεύθυνος των μπαχαρικών. Και φυσικά για να παίρνει τα χρήματα από τον κόσμο. Και βάζουνε μπαχαρικά πάνω, κάποια ζουμάκια, κάποια μπαχάρια και όπως βλέπετε έχουμε ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα που μου κόστισε μόλις 80 ρούπις, άφησα 100, περίπου 70 λεπτά. Πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα την πατάτα. Είναι ακριβώς σαν την πατάτα country, χωρίς να κρατάει τόση λαδίλα. Δεν ξέρω γιατί. Μάλλον τη στραγγίζει καλά. Μπέσα ήταν τέρμα τραγανή και νόστιμη. Τώρα, τη γεμιστή πατατούλα, την τηγανιτή γεμιστή πατατούλα συγκεκριμένα. Δεν θέλω να λερωθώ και θα πιάσω την κάμερα. Οπότε καλύτερα να πάρουμε αυτό το ξυλάκι. Αρκετά τραγανή ήταν από έξω, λιώμα από μέσα. Με πολύ μπαχάρι και. Αρκετά spicy. Έχει και αρακά μέσα. Έχει και φρέσκο κρεμμυδάκι και τυράκι, οκ. Έχω και μια κυρία εδώ που έχει να μην περνάνε καν μπροστά από την κάμερά μου. Ό,τι καλύτερο. Είναι πάρα πολύ καυτερό, δεν είναι καθόλου στις γεύσεις μου. Η πατάτα πάρα πολύ ωραία. Τώρα, όσον αφορά την τιμή και τη γεύση, γενική βαθμολογία μπορώ να βάλω ένα 4 στα 10 γιατί καίγομαι πάρα πολύ και δεν μπορώ την τόση λαδίλα. Πάμε δίπλα στην κυρία που μας κρατάει να μην περάσει κανείς και μας κόψει το πλάνο και για να πάρουμε τα καλούδια της. Hello! What is this? Flower! One please. Η κυριούλα φτιάχνει λουλουδάκια, στεφάνια και θα πάρουμε ένα με πολύ χαρά. Μας πρόσεχε να μην πέσει η κάμερά μας. Διαλέγει και τριανταφυλάκι. Thank you. Nice. Stefan. This. How much? 100 rupees, then 160 rupees. Okay. 100. 100. Μας βοήθησε ο κύριος. Εντάξει, δεν μπαίνει πιο πολύ. Τόσο είναι καλά. 100 rupees. 1 ευρώ. Thank you so much. Φεύγουμε. Ευχαριστώ, μάγκες. Thank you. Και όσο περιμένω και πάλι να σταματήσει η βροχή, πριν φτάσουμε στον επόμενο προορισμό μας, πάρτε μια μικρή εικόνα της χαοτικής κατάστασης που επικρατεί, με άπειρα τουκ-τουκς, εμπόρους, εργαζόμενους και επισκέπτες. Τώρα, έχει κάνα δεκάλεπτο περπάτημα με χαοτικό δρόμο. Και γιατί άνοιξα όμως? Για να σας δείξω μαϊμούδες. Μαϊμούδες πάνω στα ρεύματα, στο κέντρο του Δελχή. Δείτε εδώ. Hello. Γιαννέλης. Ναι, δείτε λίγο, sorry. Μαϊμού. Μόγκι. Πού είσαι ρε? Της βρήκω. Το μωράκι του έχει και πήγα να το πειράξω και πήγε να με ορμήξει. Βγάζει δόντια. Μαϊμού. Οκ. Δεν θα σας κρύψω ότι προσπέρασα εκατοντάδες πάγκους με street food. Κυρίως επειδή ήθελα λίγο να προσέχω. Γιατί πέρα από την πλάκα, δεν είναι αστείο. Πολλοί άνθρωποι στον κόσμο έχουν χάσει τη ζωή τους, τρώγοντας από τον δρόμο πολύ πιθανόν μολυσμένο φαγητό. Όμως μείνετε συντονισμένοι, γιατί δοκίμασα κάποια επικίνδυνα γεύματα στη συνέχεια, η αλήθεια είναι. Anyway, με μπόλικη λάσπη, ψολόβροχο και κόρνες, ο δρόμος μας οδήγησε στην Τζάντιν Τσόκ, την πιο εμπορική και παλιά αγορά του Old Delhi. Φτιαγμένη μάλιστα από την κόρη του βασιλιά
που έφτιαξε το Taj Mahal. Εδώ πραγματικά, παιδιά, ήρθα και λιγάκι χθες. Έχει τα πάντα. Από εμπορικά μαγαζιά, από μαγαζιά με street food, από λίγα καλύτερα εστιατοριάκια και γενικά θα βρεις τα πάντα πραγματικά. Εντάξει, το πόσο χαοτική είναι δεν περιγράφεται, έτσι. Ωστόσο, ακόμα και με βροχή είμαι εδώ και το μόνο που συζητάω είναι να κάνεις ένα subscribe. Subscribe. Thank you so much. Και τώρα θα πάρω ένα μπουρμπουάρ, επειδή είναι καλές και βοήθησαν. Together. All together 1%. One person. सब बांट लेना आपस में, एक को मिलेगा। But you एक को 1% all together sharing. All together. Otherwise you pay 1 beggar then 10 beggar coming. Okay. Oh, no, no, no. सारे बांट लेना। Bye bye. सारे जाओ उसके साथ जाओ, चलो उसके साथ जाओ। Πόσες είστε, βρε? चलो। Αυτά. Χωρίς να χάσω καθόλου χρόνο, άρχισα να σκανάρω δεξιά και αριστερά για πιθανό επόμενο γεματάκι και μετά από λίγο... Λοιπόν, μάγκες, απ' έξω με φώναξαν να μου δείξουν πώς γίνεται. Let's go. Make it, bro. Λάδι μηχανής, 20-50, μοντούλ. Στο χεράκι, σαμόσα. Μαντούλα, let's go. Ωραίος, nice brother, nice. Γενικά γίνεται χαμός, βλέπετε όλοι έξω και αναγκαστικά πρέπει να πάρουμε. Σαμόσα, παντούλα, οκ, παντούλα. Παντούλα, ωστόσο δοκιμάσαμε πριν, No. Οπότε θα πάρουμε σαμόσα. Στο Authentic λέγεται το μαγαζί. Σας βάζω και πινακίδα εδώ να το δείτε. Και αν φύγουμε άκλαυτοι, θα ξέρετε ποιος ευθύνεται. Thank you. Λοιπόν, θα ράξω και εδώ δίπλα με τις κυρίες. Του σαμόσα. Yes, come. Γενικά στο συγκεκριμένο μαγαζί γίνεται χαμός. Απ' έξω περιμένουν να παραγγείλουν πάρα πολλοί κόσμος. Και για να κάτσεις, οριακά χωράς ή εκτός και αν έχεις μέσο για να σε βάλουν και μπαίνεις όποτε θες. Σαν και εμένα. Green chili. No. Thank you so much. How much? 40 rupees. 40 λεπτά, κάτω από 40 λεπτά. Πάμε να δοκιμάσουμε. 2, μόλις τα έβγαλε. Καίει πάρα πολύ αυτό, ρε. Και θα γεμίσω και λάδι. Ξέρετε, είναι αυτό το πιτάκι, το τηγανιτό που συνήθως έχει ή λαχανικά ή κρέας που τρώμε στην Ομόνια 1 ευρώ. Εδώ 40 λεπτά το αυθεντικό. Την υφή της κρούστας του θα την παρομοίαζα εύκολα με τη δική μας κουρού. Ενώ ολοκληρώνοντας την μπουκιά είπα... Nice. Λοιπόν, μάγκερ, έχει μια κρύα spicy γέμιση με πατάτα, λαχανικά, αλλά και η άπειρα. Very spicy! Full chili έχει μέσα, αλλά πολύ τίμιο. No more. Λασί, γαμ. Και λασί, το οποίο είναι το γιαούρτι τους. Σκεφτείτε ένα γιαούρτι full νερουλό. Σε παραδοσιακό σκεύος και πάμε να δοκιμάσουμε. Σαν πηχτό γάλα θα έλεγα καλύτερα, δροσερό και γλυκό πιωτό. Brother! Amazing! How much? 70! 70 rupees, μάγκες. Κάτω από 60 λεπτά ολόκληρο δοχείο με γιαούρτι full. Αυτό είναι υπέροχο. Έχει και ψύχα από αμύγδαλο. Έδειχνε επίσης φρεσκότατο και το απόλαυσα, μπορώ να πω. 6 στα 10 σαμόσα, 7,5 στα 10 σίγουρα σε αυτό. Η ώρα είναι 4 και 10 ακριβώς και ο δρόμος μας έβγαλε στην Καρύμπα Ολή, περπατώντας μονάχα λίγα μέτρα πιο κάτω. Συγκεκριμένα, εδώ είναι η μεγαλύτερη αγορά μπαχαρικών ολόκληρης της Ασίας. Έχει αριστερά μου φρούτα αποξηραμένα και δεξιά μου κάθε μαγαζί έχει ό,τι μπαχαρικά θέλεις. Ο δρόμος παντού είναι γεμάτος με λάσπη, παρόλα αυτά μυρίζει τόσο έντονα το μπαχάρι και οπωσδήποτε πρέπει να τον επισκεφθείς. Πάμε να δούμε κι εμείς τι θα βρούμε να φάμε, να δοκιμάσουμε. Χαλάει. Με έδωσε, μπρο. Nice. Το όνομα της αγοράς σημαίνει αλμυρό πηγάδι και λειτουργεί εδώ και περίπου 350 χρόνια. Και ανάμεσα σε χιλιάδες γλυκούς χουρμάδες, στιβαγμένους ομοιόμορφα και ξηροκάρπια αριστερά και δεξιά, θα δεις χιλιάδες μπαχάρια, σκορπισμένα σε όλα τα μικρομάγαζα γύρω σου. Και όσο προχωράς πιο βαθιά, τόσο περισσότερο καίγεται η μύτη σου από το έντονο άρωμα που απλώνεται στον αέρα. Ενώ πίσω από αυτούς τους πάγκους, οι έμποροι δουλεύουν ασταμάτητα, πουλώντας χονδρική σε εστιατόρια και στέλνοντας εξαγωγές σε κάθε γωνία του κόσμου. Από αυτά τα στενά λοιπόν ξεκινάει η γεύση που φτάνει στα πιάτα εκατομμύριων ανθρώπων. Και έχοντας λάβει αρκετό experience από την αγορά των μπαχαρικών, αυτό που έμενε να κάνω πριν φάω κάτι ήταν μια διαδρομή με ποδήλατο περίπου 10 λεπτών. Περνώντας από την ατελείωτη, ζωντανή και ασταμάτητη αγορά του 17ου αιώνα, που φιλοξενεί πάνω από 6.000 μαγαζιά με υφάσματα, μπαχάρια και κοσμήματα, η οποία μας οδηγεί στην Τζάμα Ματζίτ, αν το προφέρω σωστά. Το μεγαλύτερο τζαμί της Ινδίας. Και ξέρετε τι λατρεία έχω ναούς και εκκλησίες στο εξωτερικό, έτσι. Οπότε δεν γινόταν να μην δεν έρθουμε. Το οποίο είναι χτισμένο τον 17ο αιώνα και μπορεί να φιλοξενήσει μέσα 25.000 άτομα. Θα βγάλουμε στην είσοδο τα παπουτσάκια μας
μας, θα φορέσουμε τα δικά τους και φυσικά θα κάνουμε μια γύρα στο εσωτερικό του. Το κόστος του εισιτηρίου για να μπεις είναι 5 ευρώ, βασικά 500 ρούπια, κάτω από 5 ευρώ. Παίρνεις τη σκαπίρνια και πραγματικά είναι απίστευτο. Η αρχιτεκτονική του φυσικά δεν έχει καμία σχέση με άλλα τζαμιά που έχω δει και νομίζω ότι είναι ό,τι καλύτερο έχω επισκεφθεί ως τώρα στην Ινδία. Αξίζει τέρμα και νιώθω ευγνώμων που έχω μοιραστεί αυτή την εμπειρία μαζί σας. Ό,τι καλύτερο, παιδιά. Έχει πάρα πολύ κόσμο. Έχει στο κέντρο νερό το οποίο οι άνθρωποι βάζουν στο πρόσωπό τους γιατί ουσιαστικά το θεωρούν ή και είναι ανάλογα τη θρησκεία κανενός ιερό και νομίζω πίνασα αρκετά όμως. Πάμε. Λοιπόν, τον πρώτο πάκο που θα βρω να φάω κάτι. Hello sir, what is this? What is this brother? 4 rupees. Πακορά. Πακορά λοιπόν από τον κύριο. 40 ρούπια. Thank you so much. 50 άφησα, έτσι 10 λεπτά παραπάνω είναι, climb mine. Για να δούμε τι κάνουμε εδώ. Ο ένας κύριος είναι στο πάτωμα, ο άλλος ψήνει, no. Βάλτε, οκ. Και πάμε να δούμε. Λίγο πιο κάτω η κάμερα, κύριε. Έχω πάρει και έναν εδώ πέρα από τον δρόμο με ξεναγή και τον έχω πληρώσει για τις τελευταίες 3 στάσεις. Κι αν και δεν με ενθουσίασε ο τρόπος παρασκευής του και δεν ήταν και τόσο safe η αλήθεια, είναι βάζοντας την πρώτη βουγιά στο στόμα μου είπα Nice. Αυγουλάκι, τυράκι, πατάτα, φουλ μπαχάρι, νόστιμο. Αυτή η σως δεν μου άρεσε καθόλου. Όχι, δεν ενοχλώ. Όλα spice είναι εδώ. Και σε κάποια στιγμή είναι και τραγανό φουλ. Κατεβαίνει ευχάριστα, αλλά τίποτα το ιδιαίτερο. 4 στα 10 και εδώ. Amazing. Λοιπόν, μόλις κατεβήκαμε και από το τουκ-τουκ, 2 ώρες τον είχα μαζί μου τον άνθρωπο και μου ζήτησε ένα δεκάρικο. Mohammed, thank you so much. Nice to meet you. Yeah. Και φεύγουμε για να δούμε λίγο Red Fort. Thank you so much, brother. Thank you for all. Which country? I appreciate it. Greece. Greece? Yes. Λίγο Red Fort και μετά εννοείται φαγητό full και όχι άλλα πιτάκια. Και αυτό είναι το Red Fort, δυστυχώς κλειστό λόγω της Republic Day που είδαμε σε προηγούμενο βίντεο. Αλλά σίγουρα ένα αριστούργημα ακόμη και απ' έξω. Συγκεκριμένα είναι ένα από τα πιο ιστορικά σημεία της Ινδίας, χτισμένο το 1648 από τον αυτοκράτορα Shah Jahan, τον ίδιο που έφτιαξε και το Taj Mahal. Τώρα η ώρα είναι 6.30 και έχω έρθει πάλι στην αγορά και είδα εδώ ένα κυριούλι ο οποίος φτιάχνει ομελέτες και αυγόφετες. How much this, brother? 100 rupees, 1 plate, 2 piece. 2 piece? 100 rupees. Okay, one. Ωραίος. Το ψήνει, πατάει και αναποδογυρίζει μετά από λίγο. Nice. Αυγόφετες. Κόβει στη μέση. Τίμιο. No. It's okay. 100 rupees, right? Thank you so much. Λοιπόν, αρχικά δεν θέλω σχόλια, έτσι. Ή βασικά θέλω. Πάμε να δοκιμάσουμε. Αφράτες, νόστιμες, αλλά τίγκα στο κάρι. Και το πιο ακριβό που έχουμε πάρει, έτσι. 1 ευρώ. 100 ρούπις. Αλλά αρκετά νόστιμο. 5 στα 10 στο συγκεκριμένο. Μου άνοιξε την όρεξη όμως. Και αφού έφαγα το μισό και ό,τι καλύτερο είχα φάει μέχρι εκείνη τη στιγμή εύκολα μπορώ να πω, ακολούθησε μια γρήγορη βόλτα στην Τάρι Μπακαλάν ή αλλιώς την αγορά των ασημικών, όπου συγκεκριμένα διατηρεί δεκάδες μικρά μαγαζιά που ειδικεύονται σε ασημένια κοσμήματα, παραδοσιακά αρώματα και είδη γάμου. Και επειδή κάθε 24ωρη εξόρμηση φαγητού ανά τον κόσμο πρέπει να έχει και το σουβενίρ της, προτίμησα να μπω σε ένα κατάστημα με κοσμήματα και να πάρω σκουλαρίκια για τη Λένα, με μόλις 1.000 ηλικές ρούπιες. Και για 50% ασήμι φαίνονται αρκετά τίμια, έτσι. Τώρα, η ώρα είναι 7:40 και έχω κάνει ήδη 17.000 βήματα. Είμαι στην Ινδία 2,5 μέρες και αυτό που έχω συνειδητοποιήσει, περπατώντας όλη μέρα στους πιο κεντρικούς δρόμους, είναι ότι οι άνθρωποι εδώ είναι πάρα πολύ φιλικοί. Εκτιμάνε το χαμόγελό σου και μη σταματάς να το χαρίζεις και φυσικά να έρθεις στην Ινδία. Τώρα, όσον αφορά το φαγητό, σίγουρα δεν είναι και ό,τι καλύτερο έχω δοκιμάσει, αλλά μην ξεχνάτε ότι τρώμε street food σε φτωχές περιοχές και γειτονιές. Σε εστιατόρια έχουν μοναδικά φαγητά και το ξέρουμε όλοι. Ινδικά. Κάρι, μάσαλα, τίκα κλπ. Το τελευταίο γεύμα επέλεξα να το κάνω στην περιοχή που φιλοξενεί το κατάλημά μου, εν ονόματι Paharganj, όπου διαβαίνοντας την έρχεσαι αντιμέτωπος με το 100% αυθεντικό street food που βλέπεις σε χιλιάδες βίντεο. Λοιπόν, το πιο normal που βρήκα ήταν πάνω στο δρόμο. Είναι πάρα πολύ ευγενικός ο κύριος και έχουν τον αγαπημένο μου ταμτούρ φούρνο. Ταντούρ. Και είναι φοβερές όπως είναι η ιταλική πίτσα. Μαύρες, λίγο καμενούλες. Where I sit. Πάνω! Για να δούμε το πάνω, τι λέει μάγκες. Νιώθω ότι σκάω ομόνια. Nice, με τους locals. Hello guys. Are you good?
Thank you so much. Here it's okay? Single. It's good place here. Good food. Yes. You are locals here? No, you are from Odisha. Okay. You eat here always? Or No. This is first time. first time? Yes. Κούπι. Ακραίο, θα πάμε όλοι μαζί. Nice to meet you guys. Thank you so much. Λοιπόν, ετοιμάστηκε στο πίτσι πιτίλι, μυρίζει υπέροχα. Ο δίσκος είναι αρκετά μεγάλος. Οι πιτούλες έχουν και το λαδάκι τους. Πω, όντως μου τρέχουν τα σάλια, να ξέρετε. Λατρεύω αυτές τις πίτες. Κρουστίτσα απ' έξω και ξεροψημένη σε μερικά σημεία. Και λεπτή αφράτη το εσωτερικό. Και το σκόρδο σκάει όσο. Πάμε να δοκιμάσουμε και κοτοπουλάκι τώρα. Γενικά εδώ παίζουν πολύ κεράκι. Εγώ δεν θέλω να λερωθώ τόσο. Θα βουτήξω λίγο πιτούλα και λίγο κοτοπουλάκι. Όσο γίνεται, να μην λερωθώ. Ήταν πολύ νόστιμο, αλλά και γενικά η ειδική κουζίνα είναι αρκετά καυτερή και διαφέρει πολύ από την ελληνική. Η όλη φάση φέρνει λίγο very spicy φασολάδα. Και το κοτόπουλο πολύ νόστιμο. Το μόνο κακό είναι ότι έχει κόκαλα. Είναι παϊδάκια, τι είναι δηλαδή. Καίει πάρα πολύ. Να το και το μπουτάκι. Τσεκάρετε λίγο. Καίει άπειρα. Πραγματικά πάρα πολύ νόστιμο. Νομίζω αυτά τα φαγητάκια να θες δεν μπορείς να τα φας με μαχαιροπύρουνα. Ζυματάει. Εντάξει, η πείνα μου με τόσο περπάτημα είχε χτυπήσει κόκκινο και απόλαυσα στο έπακρο τις πίτες μου, έτσι. Οι πίτες εξαφανίστηκαν, το υπόλοιπο καίει πάρα πολύ, δεν μπορώ να φάω περισσότερο, αλλά έφαγα οικονομητική ποσότητα κοτόπουλου. Πήραμε και λίγα γραμμάρια πρωτεΐνης. Όμως θα απογειώσω το γεύμα μου με την αγαπημένη μου μπάρα πρωτεΐνης. Φυσικά από την gymbeam.gr που είναι ο χορηγός μου τα τελευταία 3,5 χρόνια με κωδικό για έκπτωση για ανάλυση 5. Μάγκες, στο site έχει 10.000 διαφορετικά προϊόντα. Αν θέλετε να με στηρίξετε, πάρτε οτιδήποτε με τον κωδικό για ανέλυση 5. Ευχαριστώ για όλα. Χωρίς εσάς δεν θα ήμουν σίγουρα εδώ και σε πολλά επίσης μέρη που έχουμε επισκεφτεί μαζί. Τέλος, να μου στέλνετε και την παραγγελία σας στο Instagram με τον κωδικό μου για ανέλυση 5 αποκλειστικά, γιατί κάθε μήνα τέλος του μήνα ένας τυχερός κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Είναι σαν ντέρμπι συγκεκριμένες και η Λένα τις έχει λατρέψει. Όπως και εγώ, έτσι. Δείτε εδώ. Χάι! Μαγικό, όπου πάω χαμογελάνε και με κοιτάνε με χαρά και μου μιλάνε όλοι. Γι' αυτό, εδώ το παιδάκι. Nice! Να είμαστε! Nice to meet you guys. Bye bye. 640 ρούπις κόστησε το συγκεκριμένο, περίπου 6 ευρώ. Η γενική βαθμολογία μπορώ να βάλω άνετα ένα 6 στα 10, ό,τι καλύτερο έχω βάλει σήμερα, έτσι. Και ό,τι πιο ολοκληρωμένο έχουμε φάει. Φεύγουμε όμως να σας δείξω και που μένω. Thank you so much. Η αλήθεια είναι ότι αν έβλεπα να κόβει έτσι το κοτόπουλο με γυμνά χέρια στον πάγκο εκεί πέρα στη βρωμιά και να παίζει όλη αυτή η φάση, δεν υπήρχε περίπτωση να φάμε τίποτα γιατί θα φοβόμουν να μην πάθω σαλμονέλα. Τώρα που δεν το είδα, ελπίζω όλα καλά. Πάμε να σας δείξω το δωμάτιο. Δωμάτιο. Το δωμάτιο κοστίζει 40 ευρώ η βραδιά. Θεωρητικά είναι ακριβά. Για αυτή την περιοχή είναι πάρα πολύ καλά. Γιατί τα υπόλοιπα καταλήμματα κάνουν από 10 μέχρι 25 ευρώ και είναι πραγματικά σαβούρες. Τέλος πάντων. Good win λέγεται το συγκεκριμένο και το προτείνω ανεπιφύλακτα σε όλους. Ευγενική, πεντακάθαρο δωμάτιο, διπλό μεγάλο κρεβάτι, ωραίος χώρος καθαρός, μυρίζει επίσης ωραία, χαρτάκια στις τουαλέτες και ένα ωραίο μπανάκι και ένα χρήαστο τραπεζάκι για να κάτσεις να δουλέψεις, αλλά στην Ινδία τι δουλειά να κάνεις. Full corners απ' έξω. Anyway, η συνολική βαθμολογία για το συγκεκριμένο, χωρίς να σας δείξω το πρωινό γιατί δεν θα το φάω καθώς θα φύγω το πρωί για άλλο γύρισμα και άλλο βίντεο. Θα πάω πολύ μακριά αυτή τη φορά. Βάζω ένα 7,5 στα 10 τίμιο. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι σήμερα ρίσκαρα πολύ με το φαγητό που δοκίμασα. Ασχέτως αν προσπέρασα τα χειρότερα και πρόσεχα αρκετά. Όμως αυτή η εμπειρία που έζησα, το χάος, η αυθεντικότητα και ναι, ακόμα και οι τριτοκοσμικές καταστάσεις που όμως δεν σβήνουν τα χαμόγελα του κόσμου, όλα αυτά τα πρωτόγνωρα ανάμεικτα συναισθήματα που είχα μέσα στη μέρα, δεν θα τα άλλαζα με τίποτα. Και αν με ρωτάς, θα το ξανά έκανα με 1000. Και μπορεί να το ξανακάνω και στο μέλλον. Αν και τα φαγητά που δοκίμασα σήμερα, η αλήθεια είναι ότι δεν με ξετρέλαναν, όλο το ταξίδι μας κόστησε πολύ λίγα χρήματα. Συγκεκριμένα, τόσα. Επίσης, σίγουρα ήταν ένα από τα καλύτερα 24 ώρα βίντεο φαγητού που έχω κάνει ποτέ μου. Και αν σας άρεσε το βίντεο και το πιστεύετε κι εσείς, μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε αμέσως το επόμενο βίντεο. Εγώ φεύγω αύριο για άλλο. Και να σας πω και αν με πήγε τελικά αίμα ή laser ή belly deli. Ποιος ξέρει. Θα μάθουμε αύριο.